Θες να γίνεις και εσύ πετυχημένος YouTuber? Σε έχω τη λύση. Φέρε περιεχόμενο που δεν υπάρχει στην Ελλάδα από το εξωτερικό, κάντο 10 φορές πιο cringe, βάλε μη γυμνές γυναίκες στα thumbnail και BOOM! Έχεις γίνει ο επόμενος MrBeast. Αν δεν κατάλαβες από τον τίτλο, από το thumbnail, από το intro που έκανα στην αρχή, σήμερα θα σχολιάσω σκιουράκι ή αλλιώς τον Sunny V2 από τα Lidl. Αλλά προτού το σχολιάσω, να κάνω ένα disclaimer, γιατί νιώθω ήδη αυτή τη στιγμή ο Γιωργάκης XX Gaming Minecraft Player θα μου γράφει «Γαμώ τη μάνα σου, κράτη σκιουράκι, γαμώ το σπίτι σου». Δεν κράζω το σκιουράκι, δεν τον ξέρω καν σαν άνθρωπο, απλά σχολιάζω κάποια πράγματα που δεν μ' άρεσαν όσο αφορά τη διαχείριση των βίντεο του. Όσοι δεν ξέρετε, το σκιουράκι ουσιαστικά είναι ένας YouTuber ο οποίος εστιάζει κυρίως σε άλλους, δηλαδή σε κάποια σοκαριστικά γεγονότα. Άλλες φορές μπορεί να είναι πράγματα τα